αφίδωση τίμου. Πού είναι η δική μου, φυτεύω κάναβες στην αυλή μου. Πού είναι η δική μου, πού είναι η δική μου, πού είναι η δική μου. Στάρουνε με τη μουσική μου. Πού είναι η δική μου, περιμένουνε να αφίδωση τίμου. Πού είναι η δική μου, φυτεύω κάναβες στην αυλή μου. Πού είναι η δική μου, πού είναι η δική μου, αγέρα νιώθω. Ένα κομμάτι της πόλης αυτής γυρνάω. Ακόμα στα στενά της ψάχνω. Να βρω ανάσες ζωή στα σκαλοπάτια της Μητροπόλης. Εκεί θα με δεις και θα πεις δεν άλλαξα μην του δεις. Αν το μπορείς να σταθείς πλησίασε να δεις στήλεις. Είναι πρώτη τα στόχα πεσούνε στις και είναι τόπα. Επιστροφή πολλά σαν το μασκάνο. Και αφήσαν και αφήσαν τον απόνατε. Και που σε αδερφέ και που σ' ακόμα τελειώνει. Και δεν τρώνει εδώ αδιαφορώ για το τι λέει. Έτσι το σώμα συμπατώ. Κι όπου βρεθώ θα τη στείλω. Δημιουργώ εδώ και 10 χρόνια. Διακινώ το πιο σκληρό ηχητικό ναρκωτικό. Βρώμα ναρκοπληκτή σημείο ομάδα σκάνδαλο. Το πόλι αναμενόμενο, το κρουφαινόμενο. Σκοτάδι πέφτει, παρά και μακρύ γωνία. Δεν έτυχε να συστηθούμε παιδί μας ησυχία. Η πόλη που ζούμε μας έδωσε την εμπειρία. 25 χρόνια τώρα χωμένοι στη βασαρία. Θεσσαλονίκης αλήτες και απόφημο παρελθόν. Επίσημοι διακίνητες εφέκτο μηνικό. Η πιο ομοία αλήθεια μες στη χώρα να ξέρεις. 2 δευτερά μέτρα αρκούν να κόψουν τόσες μακριές. Τους Ρουφιάνους που πίσω από πλάτες μιλάνε πολύ. Τακτική και γνωστή, αποτελεσματική. Σου τη στιγμή και γνωστή από αίμα πάνω στα χέρια σου. Φοράρι που κάνα πουτάνα τους στη γυναίκα σου. Οι φίλοι, λίγοι καλοί και αρσενικοί. Γιατί είσαι στην περιφορές που σάβες την αδερφή. Όλοι τους και λίγο πολύ, πάτε και με ένα παραπιφούλα απασχόληση στα αποδεδειγμένα. Πού είναι η δική μου, μουσάρουνε με τη μουσική μου. Πού είναι η δική μου, περιμένουν για να πει το συντήρου. Πού είναι η δική μου, φυτεύουν κάναβη στην αυλή μου. Πού είναι η δική μου, πού είναι η δική μου, πού είναι η δική μου. Μουσάρουνε με τη μουσική μου. Πού είναι η δική μου, περιμένουν να πει το συντήρου. Πού είναι η δική μου, φυτεύουν κάναβη στην αυλή μου. Πού είναι η δική μου, πού είναι η δική μου, Είστε ακόμα εδώ, κόψτε! Θέλω να ακούσω με το 1, 2, 3. Είστε μάχημοι! Δεν άκουσα. Είστε μάχημοι! Είσαστε